Άρα από χθες το πρωί, μαζί με τη Γενική Διευθύντρια που με συνόδευε και τον πρέσβη μας στο Ισραήλ, αρχίσαμε τις συναντήσεις. Είχαμε πρώτα μια συνάντηση με τον Υπουργό Εμπορίου, Βιομηχανίας και Εργασίας του Ισραήλ, όπου συζητήσαμε για το πώς μπορούν να διευρυνθούν οι εμπορικές σχέσεις μεταξύ των δύο χωρών. Να δούμε πού ακριβώς βρίσκεται αυτή η συνεργασία στο θέμα της ενέργειας με το Ισραήλ και πού επικεντρώνεται και ποια είναι τα επόμενα βήματα, κυρία Αντωνιάδου. Καταρχήν να ενημερώσω ότι φαίνεται ότι οι δύο χώρες όσο αφορά το κυβερνητικό επίπεδο κινούνται με παρόμοιο τρόπο. Γιατί όπως έχουμε ενημερωθεί και είναι γνωστό, και η κυβέρνηση του Ισραήλ αυτή τη στιγμή τη χάνει συμβουλών και διαβούλευσης με ομάδα εμπειρογνωμόνων επί του αντικειμένου της ενέργειας, η οποία αναμένεται να συμβουλεύσει την κυβέρνηση του Ισραήλ για το πώς να προχωρήσει με την αξιοποίηση των κοιτασμάτων υδρογοναθράκων, ιδιαίτερα στην περίπτωση του Ισραήλ με την προοπτική εξαγωγής κοιτασμάτων. Άρα και το Ισραήλ βρίσκεται στην φάση της αξιολόγησης των προοπτικών και της αξιοποίησης συμβούλων εμπειρογνωμόνων προς αυτή την κατεύθυνση. Γνωρίζουμε βέβαια ότι υπάρχουν πολλές προτάσεις από πλευράς εταιριών και ιδέες τις οποίες και ο ίδιος ο ομόλογος μου, ο κύριος Λάντο, χτίμησε ως ενδιαφέρουσα την ιδέα για καλώδιο ηλεκτρισμού, αυτό που η πρόταση που είχαμε δει, που είναι μια πρωτοβουλία του ιδιωτικού τομέα, μια ενδιαφέρουσα πρόταση, αλλά αυτά πάντα δεν μπορούν παρά να εξεταστούν στο ευρύτερο πλαίσιο της μακροπρόθεσμης στρατηγικής που διαμορφώνει ένα κράτος. Σίγουρα. Ποιο σενάριο κερδίζει περισσότερο, δηλαδή? Αυτή τη στιγμή γνωρίζετε, για να είμαστε και υπεύθυνοι. Πού είστε πιο κοντά, τι βλέπετε πιο εφικτό? Ότι το κράτος και αυτή τη στιγμή είναι εκείνο που επιβεβαιώνεται ότι και η κυβέρνηση του Ισραήλ βρίσκεται σε παρόμοια διαδικασία και φάση αξιολόγησης όλων των εναλλακτικών πιθανοτήτων, ούτως ώστε, και αυτό κάνουμε και εμείς αυτή τη στιγμή, με την βοήθεια και τη συμβουλή της ομάδας των εμπειρογνωμόνων και άλλων συμβούλων, να εξετάσει το κράτος τις διάφορες εναλλακτικές πιθανότητες και εναλλακτικές υποδομές, προτού αποφασίσει για την πορεία. Διότι όταν αποφασίσει, παραδείγματος χάρη, αν πάρουμε την πρόταση που έχει γίνει για ηλεκτρικό καλώδιο, το σκεπτικό πίσω από αυτή την πρόταση είναι, αντί να εξάγουμε ή να διακινούμε φυσικό αέριο μέσω αγωγών ή οποιασδήποτε άλλης τεχνολογίας, το χρησιμοποιούμε για παραγωγή ηλεκτρισμού επιτόπια και διακινούμε τον ηλεκτρισμό. Άρα αυτό είναι ένα εναλλακτικό σενάριο, το οποίο βέβαια είναι καλά να εξεταστεί ως μία πιθανότητα, αλλά δεν μπορεί να εξεταστεί απομονωμένα. Άρα όλα αυτά τα εναλλακτικά σενάρια είναι αυτά που εξετάζονται αυτή τη στιγμή. Το θέμα του τερματικού, κυρία Αντωνιάδου. Δεν συζητήθηκε. Αν ρωτάτε για τις επαφές μου με το Ισραήλ, δεν φτάσαμε σε τέτοιο σημείο συζήτησης. Σας ενημερώνω ότι ήταν μια ευρύτερη ανταλλαγή ενημέρωσης για το πώς προχωρεί η κάθε χώρα. Ενημερώσαμε για τις διαδικασίες για το δεύτερο γύρο αδειοδότησης, για τη δικαίωμα μας δομή συμβουλών που παρέχονται στο κράτος. Σας έχω πει ότι διαφαίνεται ότι και το κράτος του Ισραήλ πορεύεται με περίπου τον ίδιο τρόπο. Βέβαια, διαβλέπουμε την αδειμονία των εταιριών και του ιδιωτικού τομέα και των μέσων μαζικής ενημέρωσης, βέβαια, να δουν πράγματα να προχωρούν άμεσα, αλλά η αμεσότητα ποτέ δεν επιτρέπεται να αποβεί εις βάρος της ορθότητας των αποφάσεων. Επιστρέφουμε στο δεύτερο γύρο αδειοδότησης. Πού βρίσκεται η όλη διαδικασία, κυρία Αντωνιάδου? Όπως έχω πει, έχουμε στείλει ήδη την ανακοίνωση στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή προς μετάφραση σε όλες τις επίσημες γλώσσες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μόλις ολοκληρωθεί η μετάφραση, θα δημοσιευθεί στην επίσημη εφημερίδα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και θα είναι ανοιχτή πρόσκληση σε όλες τις ενδιαφερόμενες εταιρείες να αιτηθούν για αδειοδότηση, για έρευνα και εκμετάλλευση. Θα έχουν οι εταιρείες στην διάθεση τους 90 μέρες από την ημέρα της ανακοίνωσης να υποβάλουν τις αιτήσεις τους. Τα κριτήρια, έχουμε πει, είναι διαφανή, δημοσιεύονται και αυτά μαζί με την ανακοίνωση. Τεχνική επάρκεια μιας εταιρείας, οικονομική δυνατότητα χρηματοδότησης των δραστηριοτήτων, η οικονομική πρόταση της εταιρείας που θα κάνει την αίτηση. Και μετά τις 90 μέρες, όταν θα υποβληθούν οι αιτήσεις,
Θα ακολουθήσει μια διαδικασία αξιολόγησης στη βάση των προνοιών του νόμου. Ο νόμος προνοεί ότι όλες οι αιτήσεις πρέπει να εξεταστούν σε πρώτη φάση από τη Συμβουλευτική Επιτροπή, την οποία προνοεί ο νόμος και αποτελείται από γενικούς διευθυντές διαφόρων υπουργείων, οι οποίοι μπορούν να ζητήσουν βέβαια και συμβουλές από εξειδικευμένους συμβούλους. Και μετά προχωρεί η αξιολόγηση με καταληκτική απόφαση διαμέσου και της Υπουργού από το Υπουργικό Συμβούλιο. Το βλέπετε αρχές καλοκαιριού? Στην ίδια την ανακοίνωση δίνουμε ένδειξη ότι όλη αυτή η διαδικασία εκτιμούμε ότι θα πάρει γύρω στους 6 μήνες μετά τις πρώτες 90 μέρες. Επιφυλάσσουμε βέβαια το δικαίωμα του κράτους, όπως αναφέρεται και σε σχετική πρόνοια της Ευρωπαϊκής Οδηγίας, ότι το κράτος δεν είναι αναγκασμένο να αδειοδοτήσει όλα τα τεμάχια και να μην προχωρήσει αν οι προτάσεις δεν είναι ικανοποιητικές, οι εταιρείες οι οποίες κάνουν την αίτηση δεν ικανοποιούν τα κριτήρια. Μάλιστα. Έχετε ενημερωθεί από το Ισραήλ για τις έρευνες σχετικά με το πετρέλαιο? Αυτοί έχουν ξεκινήσει και το πετρέλαιο? Δεν έχουμε μπει σε τέτοια συγκεκριμένα θέματα, κύριε Κυριάκου. Διαβάζω και εγώ στην εφημερίδα ότι υπάρχει τώρα εμβάθυνση της γεώτρησης στο Λεβιάθαν. Αλλά ήταν ευρύτερα θέματα πολιτικής και συνεργασίας. Δεν έχω υποβάλει τέτοια ερώτηση και ούτε υπήρξε αναφορά σε αυτό. Γιατί είναι θέμα που μας αφορά άμεσα. Ανάλογα με το αν θα βρουν αυτοί πετρέλαιο, έχουμε και εμείς αρκετές πιθανότητες. Οι πιθανότητες διαφαίνονται από τις αποτελέσματα των γεωφυσικών ερευνών που έχουν γίνει και οι διάφορες εταιρείες οι οποίες μπορεί να ενδιαφερθούν είναι σε θέση να αξιολογήσουν για την πιθανότητα ύπαρξης είτε φυσικού αερίου είτε πετρελαίου στα διάφορα τεμάχια, είτε στη δική μας αποκλειστική οικονομική ζώνη είτε αλλού. Αυτά είναι ανάγνωση που γίνεται από τις γεωφυσικές μελέτες και μπορεί να την κάνει κάθε εταιρεία η οποία αγοράζει τα σεισμικά δεδομένα. Η γεώτρηση επιβεβαίωσης πότε θα γίνει στην Αφροδίτη, κυρία Αντωνιάδου? Στο δεύτερο εξάμηνο του 2012, αυτός είναι ο προγραμματισμός της εταιρείας. Βέβαια, όλα αυτά τα πράγματα, με όλο αυτό το ενδιαφέρον που δημιουργείται στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου, προκύπτουν και πρακτικά προβλήματα, με την έννοια ότι χρειάζονται και να υπάρχει και διαθεσιμότητα των κατάλληλων τρυπανιών, ναι, σίγουρα, τα οποία είναι σε μεγάλη ζήτηση αυτόν τον καιρό, γύρω στο δεύτερο εξάμηνο, μέσα στο δεύτερο εξάμηνο του 2012. Ευχαριστώ, κύριε Αντωνιάδου.